Λόγω του καταρχήν επίγοντος έγινε μια διαδικασία διαπραγμάτευσης, αλλά ουσιαστικά θελήσαμε να υπάρχουν κλειστές προσφορές και να είναι απολύτως διαφανής ο διαγωνισμός. Θέλω να ευχαριστήσω και τις 7 εταιρείες που συμμετείχαν. Μειοδότης είναι η ελληνική ανακύκλωση ΑΕΒ με ποσοστό 20% στις τιμές του τιμολογίου. Είναι εταιρεία η οποία έχει αρκετά μεγάλη εμπειρία στον χώρο της διαχείρισης των απορριμμάτων. Έχει έδρα τον νομό Αττικής και νομίζω ότι θα έχουμε τη δυνατότητα μέσα στην επόμενη εβδομάδα, δηλαδή Δευτέρα-Τρίτη, να ξεκινήσει κανονικά η μεταφορά των απορριμμάτων στο Χιτά Φιλής. Και λέω τούτο γιατί έχουμε και μια ευχάριστη εξέλιξη. Την Παρασκευή το μεσημέρι μας ενημερώσανε από το Ελεγκτικό Συνέδριο ότι δεν χρειάζεται να περιμένουμε το 15ήμερο για την υπογραφή της σύμβασης με το Χιτά Φιλής, αλλά λόγω και της έκτακτης ανάγκης που κηρύχθηκε ο Δήμος, μπορεί αυτή άμεσα να υπογραφεί, δηλαδή τη Δευτέρα μπορεί να υπογραφεί η σύμβαση. Να τελειώσουν οι διαδικασίες και ελπίζω την Τρίτη να έχουμε μεταφορά στο Χιτά Φιλής. Πού θα μεταφορτώνουν το σκουπίδι? Η απόφαση έκτακτης ανάγκης μας δίνει τη δυνατότητα να ορίζεται από το Δήμο Τρίπολης ο χώρος μεταφόρτωσης. Νομίζω ότι μπορεί άμεσα να ξεκινήσει η μεταφόρτωση και μέσα από την πόλη. Από ό,τι είδατε, έχει την τεχνική δυνατότητα και η εταιρεία να το επιτύχει αυτό και σταδιακά να μπορέσουμε να διώξουμε τα απορρίμματα που υπάρχουν μέσα στην πόλη χωρίς να κάνουμε μεταφορτώσεις κτλ. Τα απορριμματοφόρα, η άποψη δική μου, γιατί δίνει ευκαιρία η έκτακτη ανάγκη, ότι μπορούν να μεταφορτώνονται σε κάποιο χώρο που θα υποδηθεί, δεν ξέρω αν είναι η Αγία Τριάδα, και φυσικά ο χώρος Αγίας Τριάδας μέσα από τη σύμβαση αυτή ό,τι υπερβαίνει αυτό που παράγεται καθημερινά στην Τρίπολη να απομακρύνεται και από αυτά που έχουν σωρευτεί στην Αγία Τριάδα, ώστε στο τέλος του εξαμήνου να έχει αποκατασταθεί και αυτός ο χώρος. Αυτή τη στιγμή γίνεται αποκομιδή, έχουν ξεκινήσει. Γίνεται αποκομιδή αυτή τη στιγμή, βέβαια με αργούς ακόμα αριθμούς είναι αλήθεια. Και φυσικά από χθες το πρωί γίνεται και απολύμναση συσσωρευμένων απορριμμάτων σε ευαίσθητους χώρους, στο νοσοκομείο και στα σχολεία. Κύριε Δήμαρχε, ελπίζουμε από τη Δευτέρα, επειδή μιλήσαμε και με την εταιρεία, ο συντονισμό βέβαια τον έχει η Διεύθυνση Υγείας της Περιφέρειας, να κάνουμε απολύμναση και στα συσσωρευμένα απορρίμματα στην Αγία Τριάδα για να μην έχουμε συσσόρευση τροκτικών, κουνουπιών και άλλων εντόμων. Η διαφάνεια της διαδικασίας διασφαλίστηκε ώστε να μην έχουμε κάποια ένσταση? Κοιτάξτε, νομίζω ότι ο Δήμος είναι σε έκτακτη ανάγκη 6 μήνες. Δηλαδή μπορούσαν να παρακαμφθούν και αυτές οι διαδικασίες και να γίνει ίσως ανάθεση. Ναι. Αλλά είχαμε ξεκινήσει μια διαδικασία, δεν έχουμε κανένα λόγο να την παρακάμψουμε. Από ότι είδατε έγινε και πολύ σύντομα, ακόμα και εγκυτικές συμμετοχές που ήρθαν, οι φάκελοι ήταν πλήρης σε μεγάλο βαθμό, θα έλεγα ότι θα ίσχυε σε έναν τακτικό διαγωνισμό. Και πρέπει να τονίσω εδώ ότι αυτή η διαδικασία είναι για 2 μήνες με μια δυνατότητα παράτασης 50% και από την επόμενη εβδομάδα ξεκινάει και η διαδικασία του τακτικού διεθνή διαγωνισμού για το υπόλοιπο του διαστήματος της μεταφοράς. Τους υπόλοιπους 4 μήνες ή όσο χρειαστεί. Να πούμε το τελικό ποσό δηλαδή, πόσο είναι του διαγωνισμού αυτού? 100.000, 80 και κάτι συνθηπία. Δεν υπήρξε κάποια ένσταση από τις υπόλοιπες εταιρείες? Αυτό δεν το ξέρω, αλλά σας λέω ότι δεν νομίζω να υπάρξει. Η υποχρέωση δηλαδή του αναδόχου είναι να μεταφέρει και να φορτώνει 60 τόνους την ημέρα, 65 τόνους την ημέρα. Ουσιαστικά η υποχρέωση του αναδόχου είναι να υλοποιήσει τη σύμβαση που έχει ο Δήμος με το Χιτά Φιλής. Δηλαδή να πηγαίνει τα απορρίμματα του Δήμου έξω από την είσοδο του Χιτά Φιλής. Από εκεί και πέρα θα παραδίδει το τριπλότυπο που αναφέρεται στην κοινή υπουργική απόφαση, γιατί πλέον τα απορρίμματα είναι του Δήμου Τρίπολης και θα έχει τη δυνατότητα το Υπουργείο Περιβάλλοντος να το ελέγχει αυτό. Και εσείς θα πληρώσετε κατευθείαν την πόρτα? Το Χιτά τον πληρώνει μέσα από τη σύμβαση που έχουμε απευθείας με τον ΕΔΣ. Έτσι, και η οποία εγκρίθηκε από το Ελληνικό Συνέδριο. Είδαμε ότι ο κύριος που πήρε τη δουλειά, το έργο, υπήρχε μια διαφωνία με το θέμα των ωρών λειτουργίας της φυλής. Τι ακριβώς έγινε? Υπάρχει κάποια διαδικασία που κάποια συγκεκριμένη ώρα έχουν δυνατότητα να μπαίνουν απευθείας απορριμματοφόρα των Δήμων και κάποια συγκεκριμένη ώρα ιδιώτες.
έχουν διαχωριστεί. Τώρα αυτό είναι θέμα λειτουργικό του. Όχι, λέμε μήπως μείνει πίσω η αποκομιδή, μήπως δεν μπορεί να πηγαίνει. Όχι, δεν υπάρχει θέμα. Το έθεσε περισσότερο για τον εξοπλισμό που πρέπει να έχει ο ανάδοχος προκειμένου να διασφαλιστεί αυτό. Να μην γίνονται πολλά δρομολόγια με το ίδιο αυτοκίνητο. Αυτό ήθελε να πει, αν δεν κάνω λάθος. Να ρωτήσω κάτι, Δήμαρχε. Με τους 65 τόνους την ημέρα που δέχεται η Φυλής και δεδομένου ότι παράγει ο Δήμος περίπου 45. αυτό. Εντάξει, εγώ από την πληροφορία που έχω από το Φώτισσα είναι ότι παράγει 74. Όχι, δεν υπάρχει. Εν πάση περιπτώσει. Επειδή έχουμε ζυγίσει έτσι. Ναι, εντάξει, δέχομαι αυτό που λέτε. Πώς θα ξεφρακάρουμε από τους τόνους που είναι κάτω? Θα χρειαστεί κάποια προσωρινή μεταφόρτωση σίγουρα. Έτσι. Και ένας χώρος προσωρινής απόθεσης. Προσωρινής αποθήκευσης, πώς να το Άλλη πω. μια ανοιχτή χωματερία. Κοιτάξτε, στόχος είναι να μην Αν δημιουργήσουμε. δεν μπορούμε να βάλουμε περισσότερους τόνους μέσα την ημέρα στη Φυλής, αυτά δεν μπορούν να φύγουν από την πόλη. Δηλαδή θα διώχνουμε την ημερήσια παραγωγή μας. Άρα Θα διώχνουμε κάτι. την ημερήσια παραγωγή συν ένα 20-25% πλέον αυτής. Γιατί σας λέω, η ημερήσια παραγωγή του Θέλω Δήμου να πω Τρίπολης αυτή την πρόβλεψη την έχετε κάνει. Πώς θα την έχουμε. ξεπεράσουμε? Δεν μπορούσε να γίνει κάτι παραπάνω από το 65. Ξέρετε ότι υπάρχουν δεσμεύσεις, υπάρχουν αντιδράσεις να νομιστεί. Θα χρειαστεί μια προσωρινή αποθήκευση. Και γι' αυτό ήταν ο λόγος που βγήκε η κοινή υπουργική απόφαση, γιατί επειδή δεν υπάρχει χώρος ούτε με μεταφόρτωση Σε εκείνη ούτε την αποθήκευση. υπουργική απόφαση δεν μπορούσε να προβλεφθεί 20 τόνους παραπάνω, 30 την ημέρα, ας πούμε, αφού ήταν. Σας λέω τώρα, δεν θέλω να πω, ο αρχικός σχεδιασμός, γιατί ένα μήνα από τις 12 Φεβρουαρίου και μετά παλεύουμε το τι θα γίνει με την Πελοπόννησο, έτσι, όχι μόνο με την Τρίπολη και την Αυγιονίδα, ήταν να πάνε σε χιτά εκτός περιφέρειας κατά παρέκκληση του περιφερειακού σχεδιασμού όλη η Πελοπόννησος. Δεν υπάρχουν χώροι αυτή τη στιγμή. Και υπάρχουν σοβαρές. Δηλαδή, ξεκινήσαμε να ψάχνουμε από Χανιά μέχρι Κοζάνη και τελικά καταλήξαμε στην Αθήνα. Ακόμα και χιτά που υπάρχει, το μεσολόγιο που έχει χιτά, έχει κλείσει γιατί φτιάχνουν καινούριο κύτταρο και έχει υπερκολληστεί. Η Ζάκυνθος, που ήταν από τους πιο πρότυπους χιτά όταν έγιναν τότε, βρίσκεται πάνω και από την περιοχή του Λάγανα και έχει σπάσει και απειλούμαστε με πρόστιμα 70.000 την ημέρα εκεί. Και θα πρέπει να τους υποδεχθεί και αυτούς το αγρίνιο. Δηλαδή υπάρχει σοβαρό πρόβλημα διάθεσης. Και γι' αυτό πρέπει να τονίσω εδώ ότι μην νομίζουμε ότι γίνεται το πρόβλημα εδώ. Ούτε με τους επόμενους 4 μήνες. Το πρόβλημα θα συνεχίσει να υπάρχει και το πρόβλημα θα διωγγώνεται γιατί μετά την Τρίπολη θα ακολουθήσουν και άλλοι. Πρέπει πάση θυσία να ξεκινήσουμε τουλάχιστον μονάδες μεταβατικής διαχείρισης. Κύριε Δήμαρχε, εκεί θέλω να σταθώ. Οι πολίτες θεωρούν ότι σύντομα θα ξαναδούν σκουπίδια στην πόλη, γιατί θεωρούν ότι δεν προχωράει η άλλη διαδικασία για την προσωρινή διαχείριση. Θεωρείτε ότι σε 6 μήνες που ήδη τρέχουν θα είμαστε έτοιμοι? Εμείς από την πλευρά μας κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να είμαστε έτοιμοι. Χθες ήμασταν στο Υπουργείο, βέβαια και με την ευκαιρία της διαχειριστικής του Μενάλου, αλλά είχαμε πάλι συζήτηση το τι γίνεται με την μεταβατική διαχείριση και πώς μπορούν όλα αυτά να χρηματοδοτηθούν. Το θέμα των χρημάτων είναι και ο χώρος αυτή τη στιγμή. Σας λέω, σχετικά με το χώρο, έτσι γιατί δεν θέλω ούτε να προκαταβάλω. Είμαστε στην ένσταση. Έχουμε κάνει αίτηση εκδηλώσεως στο Διοικητικό Εφετείο, έχει κατατεθεί και τη Δευτέρα κατατίθεται και αίτηση επίσπευσης της συζήτησης γιατί αφορά σοβαρό θέμα. Έτσι, να τελειώνουμε επιτέλους με αυτή τη διαδικασία. Πώς σχολιάζετε την κίνηση μελών του Δικηγορικού Συλλόγου της Τρίπολης να αναφερθούν στο πλάτωμα και για το άνοιγμα? Κοιτάξτε, το πλάτωμα και το κάθε πλάτωμα είναι μισογύρισμα. Ναι, πώς το κρίνετε? Εγώ απλώς θέλω να πω, γιατί έχει στραφεί και κατά εμού υπό 3 ιδιώτες, ως Δημάρχου Τρυπολέως, ως προσώπου και ως Προέδρου του Φώτσα, ότι ορίστηκε στις 10 Πέμπτου η συζήτηση των ασφαλιστικών, την έχω. Ελπίζω ότι μέχρι τις 10 Πέμπτου δεν θα υφίσταται τέτοιο θέμα. Γιατί ήδη τέλος Φεβρουαρίου συζητήθηκε η υπόθεση επί της ουσίας, δεν μιλάμε για διαδικασία ασφαλιστικών μέτρων, και νομίζω ότι μπορεί κάλλιστα να βγει οριστική απόφαση. Εμείς δεν απεμπολούμε το δικαίωμα χρήσης του χώρου του πλατώματος για να ξεκαθαρίζουμε. Αλλά το πλάτωμα πρέπει να αποκατασταθεί, γιατί πολλοί μιλάνε και νομίζω ότι το 10% αυτών που τοποθετούνται περί πλατώματος έχει πάει στο πλάτωμα. Να δει ποια είναι η υφιστάμενη κατάσταση. Τα μισά να πάνε από την Αγία Τριάδα έχει γεμίσει. Κύριε Δήμαρχε, με τη λύση που δόθηκε. Και φυσικά σας λέω ότι ο Δήμος δεν απεμπολεί όταν αποκατασταθεί ο χώρος να κάνει οποιαδήποτε δραστηριότητα επιτρέπεται για οποιοδήποτε λόγο. Επειδή το πρόβλημα ταλάνισε, βέβαια ακόμα είμαστε στην αρχή της λύσης, ας πούμε, ταλάνισε επί 2,5 μήνες 3 στην πόλη. Θεωρείτε, όχι, δηλαδή, θεωρείτε εσείς αυτή... Ακούγεται λίγο κοινικό αυτό που λέω, έτσι, αλλά αλλιώς φαίνεται ότι δεν καταλαβαίνουν στην Ελλάδα. Πρέπει να φτάσουμε στο και 5 για να αρχίσουμε να παίρνουμε μέτρα. Εσείς θεωρείτε ότι αυτή τη στιγμή
Είστε εντός εισαγωγικών ικανοποιημένος από τις δικές σας κινήσεις? Τι έχετε να πείτε στους πολίτες? Κοιτάξτε, ικανοποιημένος δεν μπορεί να είμαι αν δεν δοθεί οριστική λύση. Έτσι. Αλλά οριστική λύση δεν είναι να ανοίξουμε για τέταρτη, πέμπτη φορά τον κλάδο. Η χώρα έχει κάποιες δεσμεύσεις. Φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Έχω πάει 2-3 φορές πάνω με κλιμάκια από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Πρόσφατα ήρθε και ο κύριος Χάν. Πριν ξανά είχε έρθει κλιμάκιο από την Επιτροπή Περιβάλλοντος. Και εν πάση περιπτώσει δεν μπορεί να είμαστε το πρότυπο κακής διαχείρισης των απορριμμάτων. Δεδομένου ότι είπατε πριν λίγο πως δεν υπάρχουν χώροι στην Ελλάδα και καταλήξατε στην Αθήνα έχοντας διανύσει την Ελλάδα. Σας μιλώ να σας τα ψάξαμε από τα χανιά μου. Επ' αυτού θέλω να κάνω ένα ερώτημα. Δεν θεωρείτε ότι θα έπρεπε να έχει κινηθεί η περιφέρεια του Πελοποννήσου με ταχύτερους ρυθμούς για να οριστεί ένας χώρος, να εξευρεθεί τέλος πάντων ένας χώρος για την οριστική διαχείριση, γιατί αυτός ο διεθνής διαγωνισμός που ακούγεται και ξανακούγεται είναι μάλλον ένας εύκολος τρόπος να έχουμε πόντους πιλάτους στο θέμα Το έχω πει, το λέω σε όλους τους τόνους. κάθε μέρα. Το λέω σε όλους τους τόνους εδώ και 2 χρόνια. 2,5. Έτσι, αυτό. Ότι δεν μπορείς να στερείς την όποια κακή διαχείριση αν δεν έχεις το επόμενο στάδιο. Και αυτό έγινε τώρα. Έτσι. Κλείσαμε τις κομματερές. Είπαμε ότι θα έχουμε τον ανάλογο 8 μήνες πριν και κάναμε χωματερή τρίπολη. Και δεν έχουμε γίνει μόνο η Τρίπολη. Έτσι, τώρα να μην μπαίνω σε λεπτομέρειες. Έτσι. Είμαστε, απλώς εμείς δεν έτυχε να έχουμε και δικαστική απόφαση. Γιατί και όλοι οι άλλοι τώρα δεν θέλουν να κάνουν σχόλια. Έτσι. Εμείς τι κάναμε? Είχαμε μια συνεργασία. Καταλήξαμε σε 2 κτίρια γιατί μας είπαν ότι αυτό θα είναι ένα διάστημα 2 ετών μεταβατικό. Τα κτίρια αυτά είναι αδειοδοτημένα. Δεν χρειάζεται ένα αρχείο, δεν χρειάζεται οικοδομική άδεια, μια αλλαγή χρήση, κάτι, μια περιβαλλοντική. Δεν είχαμε καμιά όρεξη ούτε να πάμε εκεί, ούτε να δημιουργήσουμε πρόβλημα σε κανέναν. Αλλά πρέπει να καταλάβουν κάποιοι, γιατί είδα και κάποια σχόλια έτσι ανώνυμα, ότι δεν έφτιαξε, λέει, το προσωρινή αποθήκη, δεν έφτιαξε χώρο διαχείριση, δεν έφτιαξε. Έδωσε στο Δημοτικό Συμβούλιο την διαδικασία περιβαλλοντική αδειοδότηση του ΣΜΑ Περιφερειακής Ενώσης Θεσσαλονίκης. Ξεκίνησε το 9 και τέλειωσε το 12.